πας ρε, πού πάει ρε? Για Χαλκίδα, καλά πάμε! Αλλά η θέα από εδώ, η θέα. Φοβερό. Δεν υπάρχει το νερό. Τι ωραία που είναι. Ούτε ραντεβού να είχαμε. Για 2 λεπτά. Τι ωραία πράγματα έχει το Μαστράν. Καλό δρόμο φιλάδε, καλή επιστροφή. Πάμε εδώ σε ένα σημείο συνάντηση τώρα, σε ένα καφέ, να βρω το Χριστάρα και να ξεκινήσουμε τη βόλτα. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Να πιούμε ένα καφεδάκι. Είναι παρατέταρτο, 10 η ώρα είπαμε να φύγουμε, να ξεκινήσουμε τσούκου τσούκου, να κατραγγελίσουμε προς Χαλκίδα μεριά. Μόλις έχουμε ξεκινήσει, παίρνουμε το δρόμο προς Γρεβενά, stop. Ωραία, τρέλα. Λοιπόν, η ώρα είναι 12. Έχουμε φτάσει στα μετέωρα, περνάμε απ' έξω. Ο καιρός είναι ιδανικός για βόλτα. Βαθμούς. Πόσους έχουμε? Έλα, 24 βαθμούς. Καλά είναι. 24 φιλαράκι, ναι. Ναι, εδώ. Πού πας ρε, πού πάει ρε? Έβρε. Βέβαια. Άντε, γεια είναι το μέρος. Πολύ πράγμα, Λοιπόν, είπαμε να κατεβούμε λίγο Ινδιάνικα προς τα κάτω. Όπα, τι έκανε ο τρελός. Με το XR. Ναι. Άμφισσα. Είμαστε στην Άμφισσα απ' έξω. 1 χιλιόμετρο λέει δεξιά. Εμείς συνεχίζουμε την πορεία προς τα... Το στόχο μας είναι να φτάσουμε στη Χαλκίδα. Τώρα τι ώρα θα φτάσουμε και πώς θα φτάσουμε δεν ξέρουμε. Έτσι είναι τώρα. Ιδέα, ναι. Πάμε καλά. Μάλλον. Μέσα από τη θάλασσα. Εδώ. Μας ωραία! Για Χαλκίδα, καλά πάμε! Χαλκίδα! Ναι! Κούνησε λίγο το χέρι και με έκανε πάνω ευθεία. Ναι. Μόλις έχουμε μπει στους Δελφούς. Τώρα που είμαστε ακριβώς,
Ναι, ξέρουμε και δεν ξέρουμε. Ναι, γιατί όχι. Και μόνο θα γίνει περιπέτεια. Για αλλού πηγαίναμε, για αλλού βρεθήκαμε. Εντάξει, θα φτάσουμε στη Χαλκίδα κάποια στιγμή. Αλλά η θέα από εδώ, η θέα. Ας το φίλε μοναδική. Φοβερά. Πανέμορφα. Αρχαία εδώ κάτω. Ναι, το κέντρο της γης. Προσοχή, καταπτώσεις βράχων. Αράχοβα. Welcome. Καλώς ήρθατε στην Αράχοβα. Πρώτη φορά στην Αράχοβα. Είδες όταν ανεβήκαμε είχε πινακίδα που έλεγε Αράχοβα ανοιχτή. Δηλαδή παίζει ναι, να όταν είναι κλειστή να βάζουν πινακίδα, είμαστε κλειστά. Ελβετία, Ελβετία. Είμαστε πολύ μπροστά ρε. Ωραία, ωραία είναι και Αράχοβα, ναι. Ωραία σκυλί, να είσαι εδώ, καλά θα περάσεις. Άλπις, Άλπις. Φίλε, έχει αέρα όμως, έτσι. Και στην Εγνατία κουνούσε. Ρίο Αντίριο Τζούνιορ. Πάμε καλά, φτάσαμε Χαλκίδα. Πόσα χιλιόμετρα κάναμε περίπου? 400... Ακριβώς να με πεις. 4,70. 4,70. Και έχουμε καμιά 80 ακόμα. 5,5 ναι, κάνουμε. 4,80 σύνολο. Πιούμε ένα καφεδάκι εδώ πέρα. Έτσι. Τα νερά βλέπεις τώρα πάνε αριστερά. Σαν και εμάς. Αριστερά και μετά δεξιά. Όταν φεύγουμε. Όταν φεύγουμε πάμε δεξιά. Έτσι με Λομανολάκης μου λέει. Ναι. Τη μέρα της Χαλκίδας είσαι. Έτσι είπε. Μια μέρα έτσι με. Ήπιαμε ένα καφεδάκι στη Χαλκίδα μέσα και τώρα παίρνουμε το δρόμο προς την Κίμη. Είναι καμιά 80 χιλιόμετρα, 84, 83 λέει το GPS και θέλουμε μια μισή ώρα σίγουρα. Ευελπιστούμε να είναι ωραία η διαδρομή. Άμα κινηθούμε έτσι θα είναι όμορφα. Πάμε καλά, πάμε καλά. Η ώρα είναι 7. Κατά τις 8.30 να πω. Θα φτάσουν. Η ώρα είναι 8.30. Μόλις φτάσαμε. Επιτέλους φτάσαμε. Αλλά εντάξει, δεν καταλαβαίνουμε και τίποτα. Οπωσδήποτε φαγητό, οπωσδήποτε. Ναι, λες. Λοιπόν, το δωμάτιό μας. Χριστάρα, τι έχεις κάνει, ρε. Rockstar. Πολύ γέρο. Πολύ γέρο. Άστο φίλε, το ντεκόρ είναι και τα κρεβατάκια με τις κορδελίτσες.
Όχι, είναι καθαρό, είναι ωραίο. Είμαστε Αυτό ωραίοι. είπα, τα σχόλια ο κ. Αντώνης. Ναι. Είναι... Πάρε μάτι εδώ. Καλημέρα. Μαγεία. Δεκόρ. Καλημέρα από Κίμη. Ξεκινάει η δεύτερη μέρα του ταξιδιού μας, από το τριήμερού μας. Ευθεία μου το έλεγε, αλλά πάνε δεξιά εσύ. Ναι, εγώ βάλω το χάρτη γι' αυτό. Λοιπόν, θα κατευθυνθούμε προς το Δύρφη, Βόρεια Εύβοια, και θα ανηφορήσουμε εκεί από το ωραίο το κομμάτι για να πάμε Διψό και να περάσουμε απέναντι μετά στο Βόλο. Κάτι ψυχάλες ήταν το πρωί, αλλά Κυραντώνης. Τα πάνε, φαίνεται κάτω ροδιές, λάστιχα εδώ. Αφού είναι ωραίο πέταλο. Για drift. Η ώρα είναι 9 και 20, πήγαμε μια βόλτα προς τα κάτω, γιατί χθες δεν είδαμε το ωραίο το κομμάτι το νεβασιάρικο. Περάσαμε βράδυ χθες 8. Τι έχουμε εδώ, τι έχουμε. Μη μαλώνετε ρε. Κολονάκια βιδωτά. Κάτι ψυχάλες περίεργες τρώμε τώρα. Ρε φίλε, είναι δυνατόν να πάμε ένα ταξίδι και να μην βρέξει ρε φίλε, γίνεται, δεν θέλουμε βροχή ρε. Ο καιρός μας τα χαλάει, αλλά ευτυχώς δεν μας έβρεξε ακόμα. Εδώ ξεκινάμε να βλέπουμε, να περνάμε το ορεινό κομμάτι. Κατευθυνόμαστε προς Δύρφη. Εδώ με το Χριστάρα, με το εργαλείο. Κοίτα, κοίτα εδώ, άγρια ομορφιά. Πού είμαστε ρε, που στην Ελλάδα είμαστε. Μπαριέρες σπασμένες, τι γίνεται. Μπαλωμένοι δρόμοι, πέτρες. Έχει σκοτωθεί κόσμος εδώ. Από τα βράχια είναι ρε, γκραν γκρουν, πέφτουν από πάνω. Φαντάζεσαι μετά όλα αυτά τα τρακαρίσματα. Ναι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα εδώ πέρα κατολιστήσεις. Πολύ πράγμα, ναι. Αλλά είναι τέλεια. Πρώτη φορά έρχομαι από αυτό το κομμάτι. Πω, φαίνεται ο δρόμος μέχρι πέρα πως πάει. Χιλιαδού. Πάρτε μάτι εδώ μέρος. Φοβερό. Δεν υπάρχει το μέρος. Και να κοιτάξει είναι μαγεία. Τι γίνεται, όλα τώρα γέννησαν. Γιατί είναι έτσι, είναι ράτσα αυτή, μικρόσωμη. Η ράτσα τους είναι τέτοια.
Να βάλουμε κανένα διάβροχο ρε. Δεν γίνεται η κατάσταση. Είναι δυνατόν. Τι ωραία που είναι. Έτσι. Ωραία. Τι μια χαρά είναι. Κοίτα εδώ μέσα πόσο όμορφα είναι. Ναι, τρελό, όμορφο. Έχει αέρα, δεν σταμάτησε, βροχή, φάγαμε αέρα. Λέω θα φτάσουμε εδώ κάτω και θα έχει λίγο, θα κόψει. Δεν κόβει, δεν κόβει, δεν κόβει σου λέω. Όχι, έχει αέρα. Λουτράει διψού. Τις τρύπες, έχει ζεστό νερό και προς τα πέρα εκεί τέλεια. Ήπιαμε ένα γρήγορο καφεδάκι εδώ στα Λουτρά στην Εδιψό και πάμε Αγιώκαμπο να πάρουμε το καραβάκι. Εδώ αριστερά. Είμαστε έτοιμοι να σαλπάρουμε. Το ταξίδι στην Εύβοια έχει τελειώσει. Από την Εύβοια συνεχίζουμε προς το Βόλο. Νομίζω κάναμε καλή επιλογή. Πώς έχεις ξαναστρίψει τόσες πόλεις σε βόλτα με μηχανάκι? Ωραία, ακόμα έτσι πάω. Πάμε καλά, πάμε καλά. Αύριο θα βρούμε και τα λάνια και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Ναι φίλε, τέλεια ήταν. Ακόμα τέλειωσε. Έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Αποβίβασης. Αποβίβαση στη Γλύφα. Ο δρόμος για Μακρινίτσα είναι προσπήλιο βασικά. Είναι φοβερός. Ο καιρός επιτέλους εδώ είναι καλός, γιατί φάγαμε και βροχή και αέρα πολύ. Κάτσε περίμενα το κουστάρα. Ούτε ραντεβού, ούτε ραντεβού να είχαμε. Δεν το έχουμε σταματήσει.
Αφού σας είδα που στρίψατε Ναι. και μας έπιασε κόκκινο στο φανάρι. Κάτσε να γυρίσω. Είπα να βάλω σιγαστήρα, να μην είμαι καγκούρα σε αυτήν την εκδρομή. Με πήρε ο Μανώλης σε λέω αστρίβουμε, κάνουμε γαμάτα όλα καλά. Την είδε επικοινωνία, τι λέει. Λέω γαμάει. Μιλάμε, λέω φου. Εντάξει. Και με το που το έκλεισα. Κάτι ξερυθμίστηκε όπως μας έκανε τότε με ποιον άλλο. Το τηλέφωνο λες. Κάποιον είχαμε από το τηλέφωνο, ξερυθμίστηκε. Ποιον είχαμε μαζί μας και έγινε μαλακιά. Τον Κώστα. Μετά το τηλέφωνο έγινε. Κάποιος ήταν και παίχτηκε μαλακιά μόλις το πήραν το τηλέφωνο, μετά δεν μπορούσε να. Λοιπόν, ήπιαμε και ένα καφεδάκι γρήγορο. Βρήκαμε τα τσακάλια και κατηφορίζουμε προς το Βόλο. Και ελάτε μετά στο Κισέ πάνε να φτιάξουν τα βάουτσερ. Μία θέση. Το δωμάτιο σήμερα είναι κυριλέ. Κάνε το μπουτσάκι. Λένε. Λοιπόν, το δωμάτιο έχει μπάνιο εδώ πέρα, έχει ένα τεράστιο μπάνιο. Έχει τεράστιο μπάνιο το δωμάτιο, έτσι. Έχει εδώ 2 κρεβάτια για να γίνουν τα λάκια και μια πόρτα. Και δεν έχει αλλού λοιπόν από την άλλη μεριά. Προσοχή. Και τι είναι. Άμα χτυπήσει δίπλα θα ακουστεί κάποιος. Παρακαλώ. Έχει μια πόρτα που πίσω έχει άλλη μια πόρτα. Βγάλε άκρη. Το βράδυ. Κλείστε την πόρτα. Κλείστε την. Μακριά. Πάμε για μάσα. Μες κάνει τη μέση ατσάλιο. Τα παιδιά είναι από τη Γερμανία. Από τη Γερμανία και από τη Ρωσία. Καλημέρα, καλημέρα! Καλημέρα, καλημέρα από Βόλο. Ξεκινάμε τρίτη μέρα. Κατεύθυνση προς το Τρίγερι. Θα κάνουμε και ενδιάμεσες στάσεις σε κάτι ωραία που έχουμε δει. Να δούμε τι ώρα θα φτάσουμε. Μαζί με Φώτη και Τριαντάφυλλο σήμερα. Με τα CF. Τρένο τα λάνια. Στο χωριό. Για το χωριό το έχω, για το χωριό. Ρε θείο, κταίο το πέρασες. Κάτι ρε μαλάκα, μπάστα. Τι θες. Ντουκατάκι. Ο Λάφκος. Έχουμε έρθει στο πιο παλιό καφενείο της Ελλάδας, αλλά είναι κλειστό ρε γάμο. Δεν ανοίγει ακόμα. Κρίμα, είναι κλειστό. Δεν θα πιούμε καφεδάκι εδώ. Τι ώρα ανοίγει? Μπορεί να... Κρίμα, δεν το προλάβαμε. Για 2 λεπτά. Πού σε ρε παππούλα Εντάξει, 11 η ώρα, 11 παρατέρτο είναι. 11 η ώρα δεν πίνεις καφέ, τρως μεσημέρι. Ναι. Σου λέω ο θείος πάω για ύπνο εγώ. Κρίμα, δεν πειράζει. Να φύγετε να πάτε άλλο. Κυρία να ξανάρθουμε. Θα ξανάρθουμε. Η σόμπα όμως ανάβει ρε φίλε. Σόμπα ακόμα εκεί. Εντάξει, θα ξαναρθούμε.
Τι να κάνω. Ατυχήσαμε. Δεν έχει τον φινάρικο. Έχουμε βενζίνα, έχουμε. Δεν έβαλες το GPS. Έβαλα το GPS για να πάμε το παγάτο. Φεύγουμε από το Λαύκο, έτσι λεγόταν νομίζω το χωριό. Δεν πετύχαμε το καφενείο που θέλαμε ανοιχτό και κατευθυνόμαστε προς το Τρίγερι. Ο καιρός δεν μας τα λέει λίγο καλά. Τα προγνωστικά λένε ότι δεν θα φάμε βροχή, θα μας ξύσει. Στη Σκιάθο, είπε ο Τριαντάφυλλος, έβρεχε ο μετεωρολόγος. Πάρε μάτι εδώ, θέα. Πω. Έχει κάνει κύκλους το νερό, κάνει κύκλους. Πιάσαμε παραλία. Να και άλλα τα λάνια. Το CF 800. Ωραίο μέρος, Ωραίο μέρος, λέω. Κοίτα ένα αμάξι εδώ. Θα το τουμπάρεις. Έφυγε από πάνω, ρε, ήταν πιωμένος. Ωραία πράγματα. Τι ωραία πράγματα έχεις εδώ, μάστορα. Αχινούς. Πω. Είναι αυτό, ρε. Αυτό είναι καλαμαράκι φρέσκο. Ο θείος μου στάνεις. Έβγαλε το μελάνι επί... Τα μελάνια με τα... Γλυκό. Πολύ ωραίο. Να δοκιμάσουμε τώρα, κάνουμε τη δοκιμή. Για κόψε. Το πήρε κάμερα. Κόψε. Ωραία, ξεκίνα. Λεμόν πρώτα, λεμόν. Πρώτα λεμόνι κόψιμο. Λαδάκι. Αλλά το λέμε. Το λέμον. Αυτά είναι. Με πράμα μέσα. Κάτι παιδιά. Κάνει τη δουλειά. Φάγαμε και τα χταμποδάκια μας, τα καλαμαράκια μας και ανηφορίζουμε σιγά σιγά προς τα Πάδο. Πάμε μια γύρα προς Σαγκαράδα τώρα εμείς, εγώ, ο Φώτης και ο Τριαντάφυλλος. Ο Χρήστος θα αναχωρήσει γιατί έχει μια δουλίτσα το παιδί. Άρα χόντα. Έχουμε ακόμα να γεμίσουμε τη μέρα. Φοβερά εδώ κάτω, φοβερά. Όποιος δεν ήρθε ποτέ, εγώ έχω έρθει ξανά. Πανέμορφα.
ελληνικές ομορφιές. Από εδώ που ανεβήκαμε, τώρα που κατεβαίνουμε είναι άλλη φάση. Δεν υπάρχει φίλοι το μέρος. Και η μέρα είναι ωραία και η ώρα είναι ωραία. Το στομάχι είναι γεμάτο. Τι άλλο να θέλουμε ρε από αυτή τη ζωή. Καλό δρόμο φιλάδε, καλή επιστροφή. Στείλε ένα μήνυμα όταν φτάσεις. Στείλε ένα μήνυμα όταν φτάσεις. Φιλάκια. Φεύγουμε Τσακαλωτόπερμαν. Τσαγκαράδα 22. Πω. Ναι ρε φίλε. Κάτσε ρε. Έχουμε ξαναπιεί καφέ στην πλατεία εδώ στην εκκλησία. Τσαγκαράδα. Τσαγκαράδες. Και πες μου λίγο κάποια στοιχεία για αυτό το πλάτανο. Λοιπόν, δείξε λίγο τον πλάτανο. Πάνω από 1000 έτη Ναι. και λέει είναι από τα πιο παλαιά δέντρα στην Ευρώπη. Έτσι. Έχουν κάνει τώρα, δείτε τι έχουν κάνει. Έχουν χτίσει κολόνα, κολόνα για να κρατάει το κλαδί. πιο βασικό. Τόσο βαρύ. Το πιο βαρύ του 15 τέτοιο, ναι. 15 μέτρα περίμετρο λέει ο κορμός. Πρόσχημα. Αν δεν υπήρχε αυτή η κολόνα έτσι με τένια θα είχε πέσει. Απίστευτο. Φοβερό. Τι έχεις να πεις? Τι έχω να πω. Τι. Ωραία τσακαράδα. Βλέπουμε εδώ το πλάτανο. 1000 ετών λέει. 2 ετών. Ναι, Θα το, το μεγαλ... το τρέλο. το μεγαλύτερο στην Ευρώπη. Θα το πάρω τον Από άγγελο. τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Θα τον άγγελο, τον κολόλικο. Εντάξει, δεν είναι και λευκοπηγής, εντάξει. Έχουμε και εμείς τέτοια. Κουσβάρνα. Ήπιαμε και ένα τελευταίο καφεδάκι εδώ στο πλατάνι το τεράστιο. Μια τελευταία διαδρομή καλή για να φτάσουμε στο Βόλο και από εκεί του Γρου. 7 βαθμούς. 7 λέει εδώ, 7. Πού είμαστε ρε γαμότ? Αυστρία? Διόδια 3.30. Λες και ήπιαμε φρέντο εσπρέσο. Πιάνουμε Εγνατία Λάρισα. Ένα διωράκι για Κοζάνη. 2 ώρες λέει, είναι 6,5-8,5 ώρα. Και λίγο στάση να κάνουμε. Κολόλικη. Έχω να πω ότι σαν το νερέ δεν έχει. Θα πάρεις την νερέ. Ναι, θα πάρω το νερέ τελείωσε. Θα πουλήσω την Κινέζα. Το μπούτσο δεν είναι ρε.
Αλλά θέλω σαν το δικό σου τενέρε. Τα άλλα είναι για τον Μπούτσο. Αυτό είναι φτιαγμένο για τον Άγγελο, δεν είναι όλα τα τενέρε έτσι. Αυτό είναι. Άγγελος. Το δικό μου το μηχανάκι. Moto Gulf. Εδώ τι έπαθες μαλάκα, εδώ τι είναι αυτά. Γάμισε. Άλμα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τον Γουλφ. Λοιπόν, τελευταία στάση Και καλύτερη. πριν τελειώσει η εκδρομή μας. Και καλύτερη. The Talks, καταλάβατε τώρα που είμαστε. Λοιπόν, εδώ τι έχω. Θες τσουρέκι. Θες εδώ. Πάρουμε και αυτά λίγο να φορτίσουμε. Λοιπόν. Έλα, συνήξε τώρα εδώ τις έχω, έλα. Δες τώρα εδώ τι έχουμε. Λοιπόν. Καλή γεύσης έτσι, Λάρισα, όποιος θελήσει. Εδώ είσαι, πιτούλα. Όχι ρε. Πιτούλα. Εδώ είσαι. Εδώ και αυτά είναι γαλακτο κάτι. Τι λες, Ναι. Χαμός.